Θεωρείς ότι ο Παναθηναϊκός μπορεί ή πρέπει, αν θέλεις καλύτερα, να αλλάξει πράγματα στο ρόστερ του ακόμα ή θα ήταν πιο χρήσιμο τελικά να βγει ο προπονητής και να πει «Τελειώσαμε από μεταγραφές, σας πιστεύω όλους, δεν δίνουμε κανέναν, δεν παίρνουμε κανέναν, προχωράμε όπως είμαστε». Γιατί το Σπόρα εγώ τον είδα προβληματισμένο πολύ. Τρία λεπτά να διαλύνουμε τα πράγματα ξεκινώντας τώρα. Λοιπόν, ένα πράγμα, ο Παναθηναϊκός βασίζεται, έχει 2-3 παίκτες που βασίζεται, αλλά έχει ένα παίκτη ο οποίος, εάν δεν παίξει, έχει γιγάντιο πρόβλημα. Δεν έχει κανένα να τον αντικαταστήσει. Και ο παίκτης είναι ο Τσέριν. Λοιπόν, ο Τσέριν δεν χρειάζεται αντικαταστάτηση του Τσέριν. Είναι μηχανάκι αυτό που λέγαμε παλιά, το κλισέ, αλλά ακόμα και τα μηχανάκια, ξέρεις, καμιά φορά χρειάζονται αντικατάσταση. Εάν να πάρει κάποιο παίκτη, να πάρει ένα οκτάρι. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να αποφασίσει ο Παναθηναϊκός, βρήκε τον Μπελίστρη, καλός παίκτης με φοβερή, πώς το λέμε, παλμαρέ, μικρός, μέλλον, όλα. Αλλά είναι βέβαιο στον Παναθηναϊκό ότι μπορεί να παίξει αριστερό εξτρέμ. Αφήνουμε εδώ πέρα και ορείται αυτό το πράγμα. Ναι. Εντάξει. Για τον Νίκασον είναι η ποιότητά του, εκεί πέρα δεν υπάρχει θέμα ανησυχίας. Μπορεί ο Παναθηναϊκός να βολευτεί με τα στόπερ. Δηλαδή, εντάξει, δεν μπορεί τώρα, ξέρεις, να πεις ότι παίζουμε με τον Λεβαδιακό, παιδιά, πρέπει να παίξει οπωσδήποτε ο Νίκασον. Δεν γίνεται αυτό. Όχι, αλίμονο. Τότε σταματάς τη σεζόν. Έτσι, μιλάμε για έχοντας να αντιμετωπίσει μια ομάδα η οποία είναι από τις χαμηλές στη δυναμικότητα της πρώτης κατηγορίας, έτσι. Ίσως ο μόνος τελικά σήμερα που έπρεπε να παίζει ή μάλλον θα μπορούσε να δημιουργήσει άλλα πράγματα αν έπαιζε, θα ήταν ο Ιωαννίδης, έτσι, στο ένας μέναν, okay. Τις κινήσεις που κάνει, όχι ο Ίγκασον που είπε και ο προπονητής του Παναθηναϊκού ότι ήταν απώλεια σήμερα. Ξέρεις τι γίνεται, με τον Ιωαννίδη, ο Ιωαννίδης είναι φοβερά μεγάλη ποιότητα ποδοσφαιριστή, όλα τα έχουμε πει και τα λοιπά, δηλαδή ένα από τα φόρα, ας πούμε, για μένα, από τα καλύτερα φόρ που έχω δει. Okay. Αλλά το Τζέριν τι κάνεις. Το Τζέριν θα το βάζεις σε κάθε μάτς. Μπορεί, αντέχει, είναι πάρα πολύ μεγάλη αντοχή ποδοσφαιριστής. Οχτάρι του χρειάζεται και πιθανόν αριστερό εξτρέμ. Αυτά είναι με τον Παναθηναϊκό. Δεν είναι το θέμα να δέσουν μεταξύ τους τόσο πολύ. Είναι παίκτες οι οποίοι, δηλαδή από τη μεριά, αυτοί που παίζουν από τη μεριά τους. Βαγιανίδης για μένα είναι, ξέρεις, δεν είναι ο αναπληρωματικός δεξιμπάκ, είναι το βασικό δεξιμπάκ. Έχει φοβερή ποιότητα που μου αρέσει πάρα πολύ ο Κότσιρας. Εξαρτάται την ισορροπία που θες να κρατήσεις σε μια ομάδα, εγώ λέω. Ακριβώς. Πόσο άμυνα θες να παίξεις ή πόσο επίθεση θες να παίξεις. Ακριβώς. Βαγιανίδης και βάλει του ένα. Ποιον θέλεις εξτρέμ. Θέλεις τον Μαντσίνι. Θέλει να του βάλει τον Μπελίστερ. Θα παίξουν. Κανένα πρόβλημα. Από τα αριστερά σου χρειάζεται κάποιο που να παίζει γραμμή. Στην καλύτερη των περιπτώσεων, εάν δεν μπορεί να παίξει, γιατί πρέπει να το δούμε αυτό το πράγμα τον Μπελίστερ, είναι ο Τζούρισιτ. Και γι' αυτό τον έβαλε και αλλαγή. Κάποιος πρέπει να παίζει εκεί πέρα. Από εκεί και πέρα ο Παναθηναϊκός που χρειάζεται ηθικό. Δηλαδή αυτή, ξέρεις ότι έφτασε στα πέναλτι όλα αυτές τις ιστορίες και τα λοιπά με τον Άγιαξ όλα αυτά. Ξέρεις, το δημιουργήσαν μια πίεση. Και το δημιουργήσαν μια πίεση μετά από μια χρονιά στην οποία πήγαινε για να χτυπήσει πρωτάθλημα. Βαθιά αναπνοή, λέμε παιδιά, τι μας λείπει. Αυτό και τ' άλλο. Μπορούμε να τα βγάλουμε με την ομάδα που έχουμε. Δεν μπορούμε, μας χρειάζεται οπωσδήποτε ένας. Okay, θα πάρουμε ένα παίκτη. Εκεί πέρα που πρέπει όμως. Όχι, βρήκαμε μια ευκαιρία, ξέρεις, καλός είναι, φοβερό ταλέντο κτλ. Δεν έχεις άδικο. Πέτρο, έχεις να συμπληρώσεις κάτι άλλο. Όχι. Ηθικό που λέει ο Αντώνης Χαράζης του Παναθηναϊκού, δηλαδή νίκες. Αυτό που λέμε να γίνονται παιχνίδια και η ομάδα να στρώνει και να κερδίζει. Και φαντάζομαι ότι μια πρόκριση με αντίπαλο τη Λανς, που είναι πάρα πολύ δύσκολη και καλή ομάδα, να το έχουμε στο νου μας, φαντάζομαι ότι θα πάρει αυτό το σχετικό μπουστάρισμα που λέει ο Αντώνης. Το περιέγραψε και ο Άρης νωρίτερα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί του. Όταν μιλάμε για ένα γεμάτο Ολυμπιακό στάδιο, όταν τελικά ο Παναθηναϊκός καταφέρει να πάρει μια πολύ μεγάλη πρόκριση τέτοια, νομίζω πως μετά ξεχνιούνται πάρα πολλά πράγματα. Είναι λίγο φτερά στα πόδια, ναι, πράγματι. Είναι αρχή τη περίοδου.